Θα ξεκινήσουμε ούτως ή άλλως. Η αναπάντηχη πώληση του κυβερνήου στη Λευκοσία στις 21 Οκτωβρίου 1931 και τα όσα επακολούθησαν σε όλο το νησί έμελε να έχουν ποικίλες και βαρισίμαντες συνέπειες, το μέγεθος των οποίων είναι βέβαιο ότι κανείς από τους συμμετέχοντες στο λαϊκό εκείνο ξέσπασμα δεν είχε αντιληφθεί. Η αναστολή της έστω προβληματικής ομαλής πολιτικής εξέλιξης του τόπου με την κατάργηση του νομοθετικού συμβουλίου, η ριζική αλλαγή της απικιακής πολιτικής και επιβολή ενός απολυταρχικού καθεστώτος καθ' όλη τη δεκαετία που ακολούθησε, άφησαν ανεξίτηλο στίγμα στην εξέλιξη του ενωτικού αγώνα. Μολονότι τα πιο σοβαρά επεισόδια συνέβησαν σε αστικά κέντρα, εξίσου σημαντική ήταν η επέκταση του κινήματος στην Ήπεθρο, γεγονός που κατεδείκνυε την καθολικότητα της αντίδρασης κατά της ξένης κατοχής. Η εξέλιξη εκεί είχε τη μορφή διαδηλώσεων, λαιλασιών ή καταστροφών δημόσιων κτηρίων, καταστημάτων και αποθηκών, κλοπών οπλισμού από αστυνομικούς σταθμούς, καταστροφών στο οδικό δίκτυο και στις τηλεγραφικές και τηλεφωνικές γραμμές και μη καταβολής της φορολογίας. Στην επίσημη έκθεσή του για τα γεγονότα, ο κυβερνήτης Ρόναλντ Στόρς ισχυρίζεται ότι από τα 598 ελληνικά ή μειχτά χωριά του νησιού, τα 307 δεν συμμετείχαν καθόλου στα γεγονότα. Μάλιστα στα απομνημονεύματά του ανεβάζει και άλλο αριθμό. Ενώ σε άλλα 200 περίπου επικρατούσε αναβρασμός και γίνονταν διαδηλώσεις, αλλά άνευ ιασδήποτε παραβάσεως των νόμων. Αντίθετα, στο μεταπολεμικό ιστορικό αφήγημά του, ο διευθυντής της εφημερίδας Νέος Κυπριακός Φύλαξ, Κωνσταντίνος Κωνσταντινίδης, υποστηρίζει ότι 250 χωριά έλαβαν μέρος στο κίνημα ενεργά, ενώ και σε όλα τα υπόλοιπα ο πληθυσμός εκουφόβραζε, όπως σημειώνει, αποδίδοντας τη μη ενεργή συμμετοχή του στην άμεση άφιξη ισχυρών στρατιωτικών και ναυτικών δυνάμεων στην ίσο. Κατά τον ίδιο, η εξέλιξη στα χωριά είχε πολύ μεγαλύτερη ηθική σημασία, καθώς στην περίπτωσή τους δεν μπορούσε να λεχθεί ότι υπήρχαν δημαγωγοί όπως είχε λεχθεί για τις πόλεις. Εις αυτά ο λαός αυθόρμητα και απαρακίνητα εξετινάχθη εις διέλευση και εκεί πάντως πρωτοστάτησαν κληρικοί και δάσκαλοι. Μέσα στην έξαψη των ημερών, οι αγρότες πίστεψαν ότι το όνειρο της Ένωσης θα γινόταν πραγματικότητα. Ανοίγω εισαγωγικά, στην ψυχολογική κατάσταση στην οποία είχαν περιέλθει, εφαντάστησαν ότι η εξουσία της παντοδύναμης κυριάρχο κατελείετο, διότι αφόπλιζαν τον ένα ή τους δυο αστυνομικούς του χωριού των, έπαβαν τους αγροφύλακες, το μουχτάρι και τους αζάδες όταν αυτοί δεν υπέβαλαν, καθώς εισπλήσει τα χωριά μόνοι των τις παραιτήσεις του. Κλείνει αγωγικά. Την παρέστηση αυτή, όπως την αποκαλεί, καλλιεργούσε η φαινομενική επικράτηση κατά τις πρώτες μέρες του κινήματος της πόλης. Σύμφωνα με την έκθεση του Στόρς, τα νέα ότι οι πόλεις είχαν αψηφίσει την εξουσία φαίνεται ότι είχαν μεταφερθεί σε πολλά χωριά από ειδικούς απεσταλμένους, οι οποίοι διαβεβαίωσαν τους χωρικούς ότι η κυβέρνηση είχε ανατραπεί. Οι μέθησοι επωφελούν το περισσότερο της καταστάσεως, λέει ο Στόρς. Οι αστυνομικοί αποφεύγονταν ή δεν λαμβάνονταν υπόψη, ενώ πολλοί από τους μουχτάριδες υπέβαλαν τις παραιτήσεις τους, μερικοί κατόπιν πίεσης και άλλοι φαινομενικά είναι αποφύγωση της συκοφαντίας. Όσες παραιτήσεις λαμβάνονταν από τους διοικητές δεν γίνονταν αποδεκτές και σύντομα αποσύρθηκαν, όπως δεν επισημαίνεται, μερικοί κοινοτάρχες εμπιστευτικώς υποστήριξαν την αστυνομία. Ωστόσο, στην έκθεσή του επιχειρεί επίσης να ανασκευάσει τις ελληνικές κατηγορίες για μαζικά βασανιστήρια εις βάρος των χωρικών. Ομολογεί όμως, ο Σάκης συνυντάτο αντίστασης επερίπολη διέλυον των λαών και επέβαλον υπακοήν διαπηλής χρήσεως βίας. Υποβοηθούμενε ο Σάκης παρίστατο ανάγκη υπό των κοπάνων των όπλων. Παρούσα στο λαϊκό ξέσπασμα ήταν και η Πιτσιλιά. Σύμφωνα με τον Κωνσταντινίδη, τα χωριά της Πιτσιλιάς Λεμεσούς, τα οποία είχε λάβει μεγάλες διαστάσεις στο κίνημα, ήταν ο Άγιος Θεόδωρος, η Ζωοπηγή, ο Άγιος Ιωάννης και το Καλό Χωριό. Η αφήγηση των γεγονότων που σημειώθηκαν εκεί γινόταν με βάση
στοιχεία που έδωσε στον ίδιο ο δικηγόρος Χριστόδουλος Μιχαηλίδης, κληρικοί της περιοχής και άλλοι. Αυθόρμητες μαζικές συγκεντρώσεις και παρελάσεις με ελληνικές σημαίες και συθήματα για την Ένωση, παρέτηση των χωρητικών αρχών και των αγροφυλάκων κατόπιν λαϊκής απέτησης, αφοπλισμός των αστυνομικών, καθώς και έντονη ψευδαίσθηση πως είχε φτάσει η ευλογημένη ώρα της ελευθερίας συνθέτουν το σκηνικό. Για μία εβδομάδα η Πιτσιλιά κατέλυσε κάθε εξουσία, έως ότου κατέφτασε Αγγλικός στρατός μαζί με ομάδες Κυπρίων ως επιτοπλίστων Τούρκων Ζαπιέρ. Σύμφωνα με τα όσα καταγράφει ο Κωνσταντινίδης, ουσιαστικά ο Μιχαηλίδης, στην αρχή οπλισμένοι με κυνηγετικά όπλα κάτοικοι αποφάσισαν να προβάλλουν αντίσταση κοντά στο δίστρατο των οδών Ζωοπηγής, Αγίου Θεοδόρου και Αγίου Ιωάννη, όπου κατασκεύασαν πρόχειρο οδόφραγμα. Έπειτα όλοι όσοι είχαν κυνηγετικά όπλα μαζεύτηκαν σε μια βουνοκορφή της Ζωοπηγής, έχοντας και τα όπλα των αστυνομικών που είχαν αφοπλίσει. Τελικά όμως, για να αποφευχθεί η άσκοπη αιματοχυσία, πίστηκαν να εγκαταλείψουν το σχέδιό τους. Έτσι, τα αγγλικά αποσπάσματα εισήλθαν χωρίς αντίσταση στην Πιτσιλιά. Τα όσα ακολούθησαν, ιδίως από τα μέλη της αστυνομίας, περιγράφονται με μελανά χρώματα στο λογοαφήγημα, όπου γίνεται λόγος για ξυλοδαρμούς ακόμη και γυναικόπαιδων, καταστροφή της λιγοστής περιουσίας που διέθεταν οι κάτοικοι, επίταξη τροφίμων, συλλήψεις και φυλακής. Από το βρετανικό μένος δεν γλίτωσαν ούτε οι κληρικοί της περιοχής. Όπως σημειώνεται, ο Παπακυριάκος Νεοφύτου του Αγίου Ιωάννη, ο οποίος είχε βγάλει το ράσο για να βάλει τη φουστανέλα, ο Παπακυριάκος Θεοδόρου του Αγίου Θεοδόρου και ο Παπαγιώργιος Χατζιωάννου της Ζωοπηγής, κάπου στα 67 του τότε, κακοποιήθηκαν από τους Ζαπιέρες κατά τη σύλληψή τους. Ανάμεσα λοιπόν στα χωριά της Πιτσιλιάς, τα οποία συμμετείχαν στο κίνημα, ήταν και η Ζωοπηγή. Η αμιγώς ελληνική αυτή κοινότητα στην απογραφή του 1931 είχε 251 κατοίκους, 100 άντρες και 151 γυναίκες. Για να αντιληφθούμε καλύτερα τα αριθμητικά μεγέθη, να σημειώσουμε ότι την ίδια εποχή το γειτονικό καλό χωριό είχε 415 κατοίκους και ο Αγρός 966. Το πιο σοβαρό επεισόδιο συνέβη στις 26 Οκτωβρίου, όταν ο λιγομελής αστυνομική ομάδα που κατευθυνόταν από τον Αγρό στη Λεμεσό ανακόπηκε κοντά στη Ζωοπηγή, καθώς ο δρόμος είχε αποκλειστεί με πέτρες. Σύμφωνα με τη σχετική εμπιστευτική αναφορά του αστυνόμου Λεμεσού, οι κατηγορούμενοι για την υπόθεση, 16 στο σύνολο, μεταξύ αυτών και ο Παπαγιώργιος Χατζιωάννου, εδώ βλέπουμε τις υπογραφές του στα ενωτικά δημοψηφίσματα, 16 λοιπόν στο σύνολο, πλην ενός, εμφανίστηκαν με ξύλα στα χέρια τους και απείλησαν τους αστυνομικούς για να παραδώσουν τον οπλισμό τους. Οι τελευταίοι έδωσαν 2 τυφέκια και 5 φυσίγγια και κατόπιν έφυγαν. Επιπλέον, οι κατηγορούμενοι είχαν ήδη αναγκάσει τον αγροφύλακα Ιωάννη Μιχαήλ να παραιτηθεί με έναν εξ αυτών να το αποσπάτωσή. Τα όπλα κλειδώθηκαν στο σχολείο της κοινότητας. Ωστόσο, 2 μέρες μετά δόθηκαν στον αγροφύλακα με οδηγίες να τα στείλει στη Λεμεσό. Τελικά την επομένη, 29 του μηνός, ο τηλέμαχος Ιερονίμου, κάτοικος της κοινότητας, παρέδωσε τα όπλα στο γιατρό Ζαχαρία Ζαμεδί, ο οποίος έχει ήδη αναφερθεί, με τον τελευταίο να τα μεταφέρει στη Λεμεσό και να τα δίδει στην τοπική αστυνομία. Η πιο πάνω ενέργεια δεν έμεινε βέβαια αναπάντητη. Μετά από 2 προσπάθειες κατέστη εφικτή η σύλληψη και μεταφορά των εμπλεκομένων στη Λεμεσό. Οι Μιχαήλ Φόκλας, Χριστοφής Τσίγκος, Μυθιάρης Παφίτης, Κυπριανός Τερές και Κακουλής Μινά, όντας οι αρχηγοί, τέθηκαν υπό κράτηση, ενώ οι υπόλοιποι αφέθηκαν ελεύθεροι με εγγύηση. Η αστυνομική έκθεση έκλεινε με το τυπικό σχόλιο για τον πολύ κακό χαρακτήρα όλων των κατηγορουμένων και την επισύναψη καταλόγου με προηγούμενες καταδίκες. Όπως διαπιστώνεται πάντως, μόνο οι 5 από τους 16 είχαν ήδη επιλήψιμη διαγωγή. Σε μια κάπως διαφορετική εκδοχή, ο Κωνσταντινίδης σημειώνει ότι μετά την κατάλυση των αρχών στον Άγιο Ιωάννη, οι αστυνομικοί έφυγαν για τη Λεμεσό, αλλά κατά τη διέλευσή τους από τη Ζωοπηγή αφοπλίστηκαν. Εκεί είχαν μαζευτεί και κάτοικοι του Αγίου Θεοδόρου και του Αγίου Ιωάννη. Έπειτα έκανε την εμφάνιση το αυτοκίνητο της αστυνομίας, το οποίο και παρέλαβε τους άοπλους αστυνομικούς για την Λεμεσό.
Κάθε μέρα συνεχίζει έφτανε και ένας μεσίτης και συνιστούσε να δοθούν τα όπλα των αστυνομικών. Κάτι που τελικά πέτυχε ο Ζαρδής, οπότε και τα έδωσε στην αστυνομία. Η φιλοκυβερνητική στάση και η νομιμοφροσύνη που επέδειξε ο τελευταίος κατά τη διάρκεια των γεγονότων, αλλά και ο καταλυτικός ρόλος που είχε στην αποφυγή πιο σοβαρών επεισοδίων στην Πιτσιλιά, επιβεβαιώνονται τόσο στα αγγλικά αρχεία όσο και στο αφήγημα του Κωνσταντινίδη. Η στάση του εκτιμήθηκε δεόντως. Τον Ιούνιο του επόμενου έτους, με την ευκαιρία των γενεθλίων του Άγγλου Βασιλιά, το απονεμήθηκε τιμητική διάκριση. Η υπόθεση της Ζώπικης παραπέμφθηκε στο Κακοριωτικείο και εκδικάστηκε τον Μάρτιο του 1932. Τα σχετικά δημοσιεύματα στον τύπο αναφέρουν 13 άτομα, πλην ενός δημοσιεύματος που κάνει λόγο για 18, κατηγορούμενα για κλοπή όπλων, κατηγορία η οποία όμως αποσύρθηκε τελικά, και οχλαγωγία εις στάση. 2 εκ των κατηγορουμένων απαλλάχθηκαν, ο Παπαγεώργιος καταδικάστηκε σε πρόστιμο, η Μιχαήλ Φόκλας και Χριστοφής Τσίγκος σε 9 μήνες φυλάκιση και οι υπόλοιποι σε 4 μήνες. Πέραν της πιο πάνω υπόθεσης, μια άλλη αξιοσημείωτη πτυχή των γεγονότων που εξετάζουμε αφορά τη στάση των Βρετανικών στρατιωτικών και αστυνομικών δυνάμεων μετά την είσοδό τους στη Ζωοπηγή. Η πιο σημαντική πηγή για τα σχετικά συμβάντα είναι και πάλι όσα δημοσιεύτηκαν στο ιστορικό ανάγνωσμα του Κωνσταντινίδη στο φύλλο της 18ης Δεκεμβρίου 1947. Ουσιαστικά αφηγητής εδώ είναι εκ των παθόντων κατά τα γεγονότα της Πιτσιλιάς Παπακυριάκος Θεοδόρου. Σύμφωνα με την αφήγηση αυτή, στα τέλη Οκτωβρίου στάθηκε στην Πιτσιλιά μεικτό απόσπασμα από Άγγλους στρατιώτες και Κύπριους αστυνομικούς. Φτάνοντας στο καλό χωριό, απέσπασαν με τη βία από τον τόπιο παντοπόλη 10 λίρες, απειλώντας να λαιλατίσουν το κατάστημα και τα σπίτια του χωριού και κατόπιν αναχώρησαν για τη Ζωοπηγή. Εκεί κατέβασαν υπεύθυνη σημαία, η οποία ήταν μεσίστια στην Εκκλησία για τη σύλληψη των 2 επισκόπων, Κιτίου και Κυρινίας και των λαϊκών ηγετών, και έπειτα απέσπασαν και πάλι με τη βία το ίδιο ποσό από τον δάσκαλο της κοινότητας, αφού έστρεψαν τα όπλα εναντίον του και των μαθητών του, οι οποίοι κατατρομαγμένοι ετράβησαν εις φυγή. Στη συνέχεια, τρομοκράτησαν το χωριό με στρατιωτικές επιδείξεις και ελεηλάτησαν τα πλήστα σπίτια. Ανοίγω εισαγωγικά, έσπασαν μεγάλα πιθάρια γεμάτα κρασί, άλλα μικρά γεμάτα με λάδι, δαμιντζάνες με ζιβανία. Και μέσα στο ρεύμα που σχηματίσει έριπταν όλα τα τρόφιμα που ήσαν στο σπίτι και από πάνω έχιναν θιάφους, με αποτέλεσμα να κινδυνεύσει όλος ο πληθυσμός να πεθάνει από πείνα. Επιπλέον έσχιζαν τα στρώματα, σεντόνια, παπλώματα και τα ρίχναν και αυτά μέσα στο μείγμα. Ακόμη ρούχα της φορεσιάς, παπούτσια. Στο τέλος έσπαζαν όσους τενεκέδες πετρελαίου έβρισκαν και άφηναν το πετρέλαιο και αυτό μέσα στο μείγμα. Έσπασαν ερμάρια, προσόλες και ραπτομηχανές, ελαφυραγώγησαν χρυσά και ασημένια κοσμήματα, δακτυλίδια, σκολαρίκια, βραχιόλια, σταυρούς του λαιμού, ζώνες γυναικείες κλπ. Και όλα αυτά γιατί, διότι μερικοί χωρικοί έκαψαν ένα κομμάτι δάσους. Ακόμη και αν κλείνοντας εισαγωγικά. Ακόμη και αν μπορούσε κάποιος να ισχυριστεί ότι η πιο πάνω αφήγηση ίσως να περιέχει σε κάποια σημεία έναν τόνο υπερβολής, είναι σε κάθε περίπτωση ενδεικτική, αν και απολύτως αναμενόμενη, η απουσία οποιασδήποτε μνήας στα αγγλικά αρχεία και στις αστυνομικές εκθέσεις για τα όσα διέπρανταν οι δυνάμεις ασφαλείας. Απούσα εξάλλου από τις πηγές, διασωζόμενοι όμως από άτομα που έζησαν τα γεγονότα, είναι και μια άλλη πτυχή. Ο εξαναγκασμός των κοινοτικών αρχών, εκεί όπου έγιναν καταγγελίες για κακοποιήσεις αθώων χωρικών, να διαψεύσουν τη χρήση βίας. Περιστατικά κακοποιήσεων φαίνεται να είχαν σημειωθεί και στη Ζωοπηγή, σύμφωνα τουλάχιστον με άλλες αφηγήσεις. Όπως και σε κάθε άλλο χωριό ή πόλη όπου είχαν σημειωθεί επεισόδια, έτσι και στη Ζωοπηγή επιβλήθηκε συλλογικό πρόστιμο για αποζημίωση της κυβερνητικής περιουσίας. Στην κοινότητα επιδικάστηκε ποσό 27 λιρών. Αξίζει επίσης να αναφερθεί ότι το όνομα της Ζωοπηγής περιλαμβάνεται μεταξύ χωριών σε οικογένειες των οποίων είχε διανεμηθεί ποσό που είχε συλλεγεί στην Αίγυπτο για τα θύματα του κινήματος.
Τέλος, θα ήταν παράληψη να μην τονίσουμε ότι από τη ζωοποιή καταγόταν ο διαπρεπής νομικός και βουλευτής, γνωστός ως Λευκός Πολιτευτής, Ιωάννης Κυριακίδης. Κατά τα γεγονότα, 81 ετών τότε, συνελήφθη, φυλακίστηκε και κατόπιν εκτοπίστηκε σε διάφορες περιοχές. Την ίδια τύχη είχε και ο γιος του Φιλίας, επίσης νομικός και πολιτευτής. Επιλογικά. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι για τους Έλληνες Κυπρίους το τίμημα των Οκτωβριανών ήταν βαρύτατο, με επιπτώσεις που είχαν πολλαπλές και ποικίλες προεκτάσεις. Από την άλλη, όπως είναι φυσικό, η εξέλιξη αποτυπώθηκε έντονα στη συλλογική μνήμη και απέκτησε μεγάλη συμβολική σημασία για τον ενωτικό αγώνα. Τα Οκτωβριανά εξάλλου έχουν χαρακτηριστεί ως η ηρωική στιγμή του ενωτικού κινήματος έως και το 1955, αλλά και ως η εισαγωγή στον απελευθερωτικό αγώνα. Σε αυτή την εξέλιξη, οι κάτοικοι της Πιτσιλιάς, μεταξύ αυτών και της ζωοποιής, δήλωσαν παρόντες, χωρίς οποιοδήποτε σχεδιασμό, ούτε και απαραίτητα ηρωικές πράξεις. Στον επόμενο μεγάλο σταθμό, τον ένοπλο αγώνα της ΕΟΚΑ, η Πιτσιλιά έμελε να έχει έναν πολύ πιο σημαντικό και ουσιαστικό ρόλο, μια συμβολή πολυδιάστατη και αξιομνημόνευτη. Ευχαριστώ πολύ.